Αγαπημένο μου παιδί, 2 χρόνια πέρασαν από εκείνη τη μαύρη νύχτα. Μαρθούλα μου, όλη σήμερα μαζευτήκαμε εδώ για σένα. Για σένα, κορίτσι μου, και για όσους δεν φτάσατε ποτέ. Σαν σήμερα νιώσαμε ότι πεθάναμε μαζί σας. Στις 28 Φλεβάρι του 23 ξημέρωσε για 57 οικογένειες, αλλά και για τις οικογένειες σε όλη την Ελλάδα, η μέρα που συγκλώνησε και πάγωσε την ύπαρξή μας. Για όσους από εμάς είχαμε τα παιδιά μας και τους αγαπημένους μας στο τρένο, ένα μέρος της ψυχής μας παραμένει μαζί τους και δεν θα επιστρέψει ποτέ. Μέσα στον αλόγιστο πόνο και την ασύλληπτη πραγματικότητα, κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί τι αρχίζει. Από την πρώτη στιγμή δίπλα μας, σε αυτό το Γολγοθά, στέκονται μόνιμοι φύλακες, βοηθοί οι 57 ψυχές. Αυτές μας καθοδηγούν. Με ό,τι μας έχει απομείνει, προχωράμε μπροστά, με ευλαβική προσήλωση, μόνο στην αλήθεια και τη δικαιοσύνη. Φαίνεται πως περνώντας ο καιρός, η οργή μας αρχίζει να παίρνει το μέγεθος που αρμόζει στην κατάσταση. Αντιλαμβανόμαστε καθημερινά όλο και περισσότερο το βάθος της ύψης και της προδοσίας. Καθημερινά εμφανίζεται μπροστά μας το τέρας της διεφθαρμένης εξουσίας. Συνάνθρωποι και συμπολίτες μου, η αναξιοπρέπεια μας κυβερνά και η ατιμία. Σε κόντρα των ανεπέσχυντων και δεινών εκμεταλλευτών, σήμερα ένας ολόκληρος λαός γίνεται ένα και ζητά αυτό τη δικαιοσύνη. Ήθε να μην ήταν ο φόνος των παιδιών μας να μας ενώσει, αλλά έτσι έγινε. Τολμούμε να συνενέσουμε με την πραγματικότητα για να βρούμε τη δύναμη να καταφέρουμε να προσφέρουμε στα δολοφονημένα μας παιδιά τα ιερά που τους πρέπει. Όλοι όσοι είμαστε σήμερα εδώ και σε κάθε σημείο της Ελλάδας και της γης, είτε ατομικά είτε συλλογικά, έχουμε το κόστος μιας άδικης, ανεξέλεγκτης και αλαζονικής διακυβέρνησης. Έχουμε όλοι βιώσει το σκληρό και άδικο πρόσωπο της διάχυτης πλέον διαφθοράς. Στο χάος που επικράτησε στην καρδιά μας, από την απουσία των παιδιών μας, ανακαλύψαμε δυνάμεις που πρωτήτερα αγνοούσαμε πως υπάρχουν. Στο σήμερα, η αγάπη μας δημιούργησε μια πελώρια ένωση και αγκαλιά, στην οποία ανήκουμε όλοι όσοι βρισκόμαστε εδώ, όσοι συναντήθηκαν απανταχού στη γη, με ιερό σκοπό την κάθαρση ενός ολόκληρου λαού.